Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial τσιγκελάκι βελονάκι, και σήμερα θα ασχοληθούμε με το νησιακό βελονάκι. Θα κάνουμε την απλή βελονιά. Σαν μια πρώτη πληροφορία, αρκετές με ρωτούν πώς μπορούν να αποφύγουν αυτό το γύρισμα. Αυτό βέβαια δουλεύοντας το θα σιάξει ή ραβώντας το ή χρησιμοποιώντας ένα τσιγκελάκι ένα νούμερο μεγαλύτερο από αυτό που χρησιμοποιείτε παράδειγμα. Θα σας βοηθήσει να αποφύγετε αυτό το πρόβλημα. Επίσης, αν εδώ στην αρχή κάνετε μία ή δύο σειρές από την ανάποδη την νησιακή πλέξη, επειδή θα έχει πιο πολύ υλικό, θα στέκεται πιο ίσια. Εάν τη στιγμή που δουλεύετε σας ενοχλεί, μπορείτε απλώς να πάρετε ένα μανταλάκι και να το πιάσετε λίγο έτσι για να στέκεται λίγο ίσια και να πέφτει. Σήμερα λοιπόν θα δούμε, όπως βλέπετε εδώ, αυξήσεις και μειώσεις. Δεν είναι δύσκολο καθόλου. Δεν είναι δύσκολο καθόλου λοιπόν, θα δούμε πώς γίνονται και οι αυξήσεις και οι μειώσεις. Το έκανα για να φανεί λίγο περισσότερο βέβαια, γιατί μπορείτε να κάνετε όπως βλέπετε και περισσότερες φυλιές όταν κάνετε τις αυξήσεις σας. Και θα σας δείξω πώς γίνεται. Λοιπόν, αρχίζουμε. Για να αρχίσουμε λοιπόν, επαναλαμβάνω, για να αρχίσουμε κάνουμε πρώτα τον αρχικό κόμπο, μια σειρά από αλυσιδίτσες, στις οποίες κάνουμε μετά την πρώτη μας σειρά, την βασική σειρά. Είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε αυτή τη σειρά, πάντα έτσι αρχίζουμε, διότι είναι οι βάσεις της εργασίας μας. Θα κάνουμε την απλή, αυτή είναι η απλή νησιακή βελονιά. Μπορείτε να δείτε τα σχετικά βίντεο θα τα βρείτε είτε στο τέλος στις καρτέλες είτε κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο στο «ή» παρουσιάζεται κάπου, εκεί είναι το link για τα σχετικά βίντεο. Τώρα θα ήθελα επίσης να σας πω ότι θα είναι καλό να κοιτάτε και στην περιγραφή του βίντεο, γιατί εκεί θα βρείτε είτε το link στα ελληνικά εάν δεν έχετε πετύχει κάποιο βίντεο στα ελληνικά, μιας και κάνω βίντεο σε 4 γλώσσες. Επίσης θα δείτε και τα κεφάλαια που τώρα πια βάζω στα βίντεο μου. Πατώντας πάνω στο κομμάτι που σας ενδιαφέρει θα δείτε εκείνο το μέρος μόνο και δεν θα δείτε όλο το βίντεο αν δεν έχετε χρόνο να το δείτε όλο. Λοιπόν, για να επαναλάβουμε λίγο πώς δουλεύουμε την απλή την νησιακή πλέξη. Για να πλέξουμε με την νησιακή τεχνική χρησιμοποιούμε αυτές τις γραμμές και τα διαστήματα κλπ. Θα κάνουμε την απλή λοιπόν πλέξη. Για να κάνουμε την απλή πλέξη τοποθετούμε το τσιγκελάκι όχι στην πρώτη, στη δεύτερη, γραμμή, φιλιά. Πάρουμε την κλωστή και την κρατούμε στο τσιγκελάκι και ούτω καθεξής στην επόμενη, έτσι κατά αυτόν τον τρόπο. Πάρουμε την κλωστή και την κρατούμε στο τσιγκελάκι. Αυτό είναι απλώς μια επανάληψη. Το βίντεο το σχετικό θα το βρείτε όπως είπα στο τέλος. Παίρνουμε λοιπόν κάτω από αυτή τη γραμμή το τσιγκελάκι μας, παίρνουμε την κλωστή και την κρατάμε. Είναι πολύ σημαντικό να κρατούμε τις κλωστές, την κλωστή στο τσιγκελάκι μας. Κάτω από την επόμενη φιλιά παίρνουμε την κλωστή και την κρατούμε. Κάτω από την επόμενη παίρνουμε την κλωστή και την κρατούμε. Κάτω από την επόμενη παίρνουμε την κλωστή και την κρατούμε. Εγώ βέβαια με το πλεκτό αυτό έχω κάνει ακόμη ένα βίντεο και έχω κάνει και κάποιες αυξήσεις. Και κάτω από την επόμενη φιλιά και προχωρούμε για να μπορέσουμε να φτάσουμε να δείξουμε όλη την προετοιμασία για το πώς δουλεύουμε την νησιακή απλή πλέξη. Και φτάνουμε στην σειρά της επιστροφής, γιατί αυτή είναι η σειρά κατά την οποία πηγαίνουμε.
Όπως γνωρίζετε, η κινησιακή τεχνική έχει 2 σειρές για κάθε και κλείνουμε εδώ παίρνοντας τις 2 αυτές στυλιές και η επιστροφή πάντα η ίδια, σχεδόν πάντα η ίδια. Ένα ζετέ, παίρνουμε την κλωστή από τη μία θηλιά και για την υπόλοιπη σειρά ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή από 2. Τις δουλεύουμε 1-2 λοιπόν τις θηλιές μας, ζετέ και 2. Ζετέ και 2 και ούτω καθεξής. Και τελειώσαμε τη σειρά μας, θα μείναμε με μία θηλιά στο τσιγκελάκι μας. Τώρα για να κάνουμε τις αυξήσεις, αρχή σειράς βέβαια, αρκεί να κάνουμε μία άλλη σειρίτσα και μετά πάμε κανονικά και δουλεύουμε και την θηλιά κάτω. Επαναλαμβάνω, για να κάνουμε την αύξηση στην αρχή σειράς, μια άλλη σειρίτσα και δουλεύουμε και την βελονιά μας κάτω και συνεχίζουμε τις υπόλοιπες κανονικά κάτω από την επόμενη θηλιά, έτσι, και συνεχίζουμε κάτω από την επόμενη και συνεχίζουμε κάτω από την επόμενη και συνεχίζουμε κάτω από την επόμενη και συνεχίζουμε. Τώρα μαθαίνουμε να κάνουμε στη μέση της σειράς. Κατά τη διάρκεια του πλεκτού μας στη μέση της σειράς είναι πολύ απλή και εδώ η αύξησή μας, γιατί δουλεύουμε όπως με το κανονικό, το κλασικό του τσιγκελάκι. Τοποθετούμε, σας έχω ήδη εξηγήσει ότι εδώ έχουμε αυτό το V σαν V πάνω στις θηλιές μας και χρησιμοποιούμε αυτό. Δηλαδή τοποθετούμε εδώ ανάμεσα, εδώ κάτω από κάτω από αυτό το V εδώ, και παίρνουμε τη θηλιά μας και επίσης δουλεύουμε και την θηλιά εδώ κάτω, γιατί αλλιώς δεν θα είχε νόημα η αύξησή μας. Μία ακόμη αύξηση, τοποθετούμε το τσιγκελάκι εδώ κάτω από αυτό το, όπως δουλεύουμε κανονικά, δηλαδή με το κλασικό το τσιγκελάκι, παίρνουμε την κλωστή και την κρατούμε και δουλεύουμε και την επόμενη θηλιά. Ξανά κάτω εδώ, όπως όταν δουλεύουμε το κλασικό το τσιγκελάκι, εδώ κάτω από αυτές τις 2 τις θηλίτσες, παίρνουμε την κλωστή και την κρατούμε και δουλεύουμε και την θηλιά μας εδώ, την πλαϊνή, γιατί αλλιώς δεν θα είχε, όπως έχω πει, νόημα η αύξηση. Ας κάνουμε ακόμη μια αύξηση εδώ στη μέση, εδώ το τσιγκελάκι κάτω εδώ και τις 2 αυτές τις θηλιές μας και δουλεύουμε και τη θηλιά την κανονική και συνεχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Για να δούμε μετά και πώς γίνεται η αύξηση και στην άκρη, στο τέλος της σειράς μου. Έφτασα λοιπόν εδώ στο τέλος της σειράς μου. Πλέκω την τελευταία μου θηλιά και θα κάνω την αύξησή μου. Η αύξηση γίνεται πολύ απλά ρίχνοντας μια θηλιά. Δηλαδή γυρνώντας την κλωστή έτσι πάνω στο τσιγκελάκι μας και παίρνοντας την κλωστή εδώ στο τέλος, τις 2 τις θηλιές εδώ στο τέλος και δουλεύοντας. Και τώρα θα κάνουμε την επιστροφή,
Θα δουλέψουμε τις θηλιές μας και θα πάρουμε και τις αυξήσεις μας μαζί. Ένα ζετέ με τον ίδιο τρόπο, μία θηλιά, ένα ζετέ και από 2 θηλιές τώρα, ανά 2 από εδώ και πέρα. Η επιστροφή είναι πάντα ίδια, δηλαδή πολύ απλή. Και τελειώνουμε, φτάσαμε στο τέλος και αυτές είναι οι αυξήσεις μας. Επαναλαμβάνω, για να κάνουμε την αύξηση στην αρχή σειράς κάνουμε μία λυσιδίτσα και δουλεύουμε και τη θηλιά εδώ κάτω. Μπορούμε να κάνουμε περισσότερες θηλιές, δηλαδή 2 ή 3. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να έχουμε μία θηλιά περισσότερη από αυτές που θέλουμε και δουλεύουμε κανονικά όπως κάνουμε στην αρχική λυσιδίτσα μας. Παίρνουμε τις θηλιές μας. Κάνουμε λοιπόν, αν θέλουμε περισσότερες αλυσιδίτσες, θέλω να κάνω 3 θηλιές, θα κάνω 4 αλυσιδίτσες, πρέπει να είναι μια αλυσιδίτσα περισσότερες πάντα για να μπορούμε μετά να τις δουλέψουμε. Και δεύτερη, όπως κανονικά, όπως στην αλυσιδίτσα μας, στη δεύτερη αλυσιδίτσα από το τσιγελάκι παίρνουμε την κλωστή, στην επόμενη παίρνουμε την κλωστή, στην επόμενη παίρνουμε την κλωστή και δουλεύουμε και την θηλιά μας και συνεχίζουμε κανονικά κάτω από την επόμενη θηλιά και συνεχίζουμε κάτω από την επόμενη και συνεχίζουμε, για να δούμε και στο μέσο της εργασίας μας, κατά τη διάρκεια δηλαδή πως κάνουμε την αύξηση και στο μέσο. Για να κάνουμε στο μέσο την αύξηση παίρνουμε εδώ κάτω από αυτές τις δύο εδώ που είναι αυτό το β, εδώ πέρα παίρνουμε τη θηλιά και δουλεύουμε και την θηλιά δίπλα, ξανά τοποθετούμε εδώ κάτω κανονικά κάτω από τις δύο αυτές θηλίτσες, παίρνουμε την κλωστή και δουλεύουμε και την θηλιά δίπλα. Και ούτω καθεξής. Συνεχίζουμε τώρα κανονικά κάτω από την επόμενη θηλιά, κάτω από την επόμενη θηλιά. Και φτάνουμε στο τέλος της σειράς μας για να κάνουμε και την αύξηση εδώ. Δουλεύουμε την τελευταία μας αυτή εδώ θηλιά και για να κάνουμε την αύξηση στο τέλος ρίχνουμε μια θηλιά εδώ και μετά παίρνουμε το τσιγελάκι, παίρνουμε τις δύο αυτές θηλιές εδώ στην άκρη και τις δύο και τις δουλεύουμε και η επιστροφή ένα ζετέ και παίρνουμε από τη μία θηλιά και τις υπόλοιπες ένα ζετέ και παίρνουμε τις δύο και δουλεύουμε μαζί και τις αυξήσεις μας, ένα ζετέ και παίρνουμε από τις δύο και ούτω καθεξής. Τώρα φτάσαμε στο τέλος, έχουμε τη μία αλυσιδίτσα όπως έχουμε πάντα για να κάνουμε τις μειώσεις. Όπως είδαμε οι αυξήσεις είναι πολύ απλές, οι μειώσεις είναι ακόμα πιο απλές. Για να κάνουμε τις μειώσεις μας, σε οποιοδήποτε σημείο του πλεκτού μας δουλεύουμε, παίρνουμε δύο θηλιές μαζί και βγάζουμε μία κλωστή, δύο θηλιές
μαζί και βγάζουμε μία κλωστή. Δύο θηλιές μαζί και βγάζουμε μία κλωστή. Δύο θηλιές μαζί και βγάζουμε μία κλωστή. Και συνεχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Άμα θέλουμε να συνεχίσουμε να κάνουμε πολλές μειώσεις, αλλιώς κανονικά παίρνουμε τη θηλιά μας κανονικά. Και ακόμη μία μείωση, δύο θηλιές μαζί. Βγάζουμε μία θηλιά εδώ πάνω και συνεχίζουμε με τα κανονικά τις υπόλοιπες θηλιές μας. Μία ακόμη μείωση, δύο θηλιές μαζί και βγάζουμε μία θηλιά και συνεχίζουμε με τα κανονικά. Το ίδιο εδώ και προς το τέλος, δύο θηλιές μαζί και βγάζουμε μία θηλιά και τελειώνουμε το πλεκτό μας κανονικά, βλέποντας εδώ τις δύο αυτές και η επιστροφή πάντα ίδια, ένα ζετέ και την κλωστή από την πρώτη από μόνη της και μετά ένα ζετέ και δύο, τις δουλεύουμε ανά δύο. Και αυτές ήταν οι αυξήσεις μας και οι μειώσεις μας. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά, ώστε την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.